Προσπαθείτε τώρα με αυτό το νομοσχέδιο να δείξετε ένα κοινωνικό πρόσωπο. Μα για ποιο κοινωνικό πρόσωπο μιλάτε? Αν θέλετε να μιλήσετε για στεγαστική πολιτική, ελάτε να πάμε μαζί μια βόλτα στο Δαμάσι, στο νομό Λάρισσας και στο Μεσοχώρι. Στους σεισμόπληκτους που επί 2 χρόνια σχεδόν μετά το καταστροφικό σεισμό της 3ης Μαρτίου του 2021 μένουν ακόμα σε κοντέινερς. Μίλησαν το πρωί και οι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, ο Βασίλης ο Κόκαλης και ο Νίκος ο Παπάς, που μαζί ήμασταν εκεί χτες. Η κατάσταση είναι τραγική. 132 άνθρωποι, κύριε Υπουργέ, κατοικούν ακόμα σε κοντέινερς. Ακόμα και το ιατρείο σε κοντέινερς στεγάζεται. Μέσα σε αυτό το κρύο τώρα και μέσα στο καύσωνα το καλοκαίρι, χωρίς να ξέρουν πότε και πώς θα πάνε στα σπίτια τους. Αυτό μας ρωτάνε και ο πρόεδρος εκεί της κοινότητας. Δεν ξέρουμε τίποτα. Πότε, πώς θα γίνει αυτό? Έπρεπε να δείτε την απελπισία στα μάτια τους. Θα καταθέσω στα πρακτικά κάποιες φωτογραφίες. Έχω εδώ μια φωτογραφία, 2 μάλλον. Η πρώτη είναι από τότε, από τις 22 Τρίτου 21, η κυρία Σεΐζη, μια κάτοικος του Δαμασίου, μου δείχνει τις ζημιές που υπέστη το σπίτι της οικογένειάς της. Χτες, σήμερα λέω εδώ, 19 Δεκάτους, το ίδιο σπίτι έχω φωτογραφηθεί, βρίσκεται ακόμα σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν στις 22 Δεκάτου. Τότε, το 22 Τρίτου. Επίσης υπάρχει ένα άλλο σχεδιάγραμμα, το κατέθεσε νομίζω και ο συνάδελφος ο κύριος Κόκαλης. Μας το έδωσε ο άνθρωπος που κατοικεί εκεί στα κοντέινερ και είναι 64 οικισμοί, 50 κατοικήσιμοι, οι 12 μόνο είναι ακατοίκητοι, 2 ιατρεία και σύνολο ατόμων δομής 132 όπως σας είπα. Λοιπόν, θα τα καταθέσω στα πρακτικά αυτά, γιατί υποσχεθήκαμε και το κάνουμε να μεταφέρουμε την αγωνία τους εδώ, στο Κοινοβούλιο, την αγωνία αυτών των ανθρώπων. Αυτές τις μέρες ανταλλάσσουμε ευχές και εύχομαι σε όλους καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Πώς μπορούμε να ευχηθούμε και σε αυτούς τους ανθρώπους καλά Χριστούγεννα? Πώς? Με τι? Να τους αφήσουμε μέσα στο κρύο και στη λάσπη? Για ακόμα μια χρονιά θα κάνουν Χριστούγεννα εκεί? Κάντε κάτι τώρα για αυτούς τους ανθρώπους. Έστω εντάξτε το στους προεκλογικούς μπουναμάδες που έτσι μοιράζεται αυτόν τον καιρό. Έστω και σαν προεκλογικό δώρο κάντε κάτι. Δεν αντέχουν πια. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε κυρία Βαγενά.